Όλγα, βγάλε λίγο τώρα αναπνευστήρα. Θέλω να σου κάνω μια ερώτηση. Τώρα στις γιορτές, πέρα από το πώς πέρασες, ξέρω ότι πέρασες πολύ ωραία. Πόσα μελομακάρονα έφαγες? It was at this moment that he knew. He fucked up. Μου λες αλήθεια? Κουραμπιέδες? Κανέναν, 0 κουραμπιέδες, πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε λοιπόν τι θα κάνει εδώ η κυρία Όλγα. Ένα μελομακάρονο 4x50 ελεύθερο max. Να μην κάνεις διακοπές, Όλγα. Να φάμε μελομακάρονα. Μόνο κουραμπιέδες. Τελειώνοντας η Όλγα θα έχει κάψει ένα μελομακάρονο. Μπράβο, Όλγα, πώς είσαι? Τίποτα, άλλα 3 μελομακάρονα μείναν, Όλγα. Έχεις κάψει ήδη το πρώτο. Να σου κάνω μια ερώτηση. Μήπως είχες εσωτερική πληροφόρηση για τους κουραμπιέδες ότι είναι πεταλούδα και γι' αυτό είπες ότι δεν έχεις φάει? Ήξερες κάτι? Απ' του χάρου τα δόντια γλίτωσες. Τελειώσαμε. Christmas challenge. Τελείωσε.